Ναι, τι κάνεις? Έλα, εντάξει, πρόσεχε όμως, μην με λερώσεις. Καλά, πάμε αυτή τη βόλτα. Θες κάτι να σου φέρω? Όχι, θέλω. Εντάξει, ωραία. Ωραία μωρό μου, sorry. Έλα ρε Δημήτρη, μόλις είχα βάλει λευκά, από την απλόστρα το πήρα. Άντε να περιμένω να γεμίσω ξανά τα λευκά. Αφού είπαμε ότι θα το βάζουμε λευκά και χρωματιστά μαζί. Τέλος το ξεχώρισμα. Yeah!